Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του Blue Sky στις 9. Ανησυχία επικρατεί σε ολόκληρο τον κόσμο από αυτό το νέο στέλεχος του κορονοϊού που φέρει την ονομασία Όμικρον. Οι υγειονομικές αρχές της Τσεχίας ανέφεραν ότι υπάρχει ένα ύποπτο κρούσμα, ενώ λίγο νωρίτερα έγινε γνωστό ότι η Γερμανία επιβεβαίωσε 2 επιβεβαιωμένα κρούσματα του στελέχους Όμικρον στην περιοχή της Βαυαρίας, ενώ οι Ολλανδικές αρχές βρήκαν δεκάδες θετικούς σε 2 πτήσεις που έφτασαν στο Άμστερνταμ από την Νότια Αφρική και διενεργούνται εξετάσεις για να δουν κατά πόσον μπορεί κάποια από αυτά να έχουν να κάνουν με το νέο αυτό στέλεχος. Ήδη το Όμικρον έχει επιβεβαιωθεί στη Μεγάλη Βρετανία, το Βέλγιο, το Ισραήλ, το Χονγκ Κονγκ και την Μποτσουάνα, εκεί όπου υπάρχει συρροή κρουσμάτων σε αποκλεισμό πτήσεων από και προς την περιοχή, αλλά και αυστηρούς ελέγχους προχωρούν η μία χώρα μετά την άλλη. Επιστήμονες στο Ντέρμπαν της Νοτιού Αφρικής μελετούν το νέο στέλεχος Όμικρον. Θα είναι εδώ γύρω και πρέπει να καταλάβουμε αν τα εμβόλια πρέπει να τροποποιηθούν, τονίζουν οι ιολόγοι. Σύμφωνα με τις πρώτες εκτιμήσεις, το νέο αυτό στέλεχος περιέχει πάνω από 50 μεταλλάξεις, από τις οποίες οι 30 βρίσκονται στην ακίδα του ιού, διπλάσιες από το στέλεχος Δέλτα. Μέχρι στιγμής, κανείς δεν γνωρίζει εάν αντιμετωπίζεται από τα υπάρχοντα εμβόλια. Right now, there are many studies that are underway. There's a lot of work that is ongoing in South Africa and in other countries to better characterize the variant itself. Το στέλεχος του ιού που ταυτοποιήθηκε στον Αφρικανικό Νότο προκαλεί ανησυχία σε ολόκληρο τον πλανήτη. More than 30 of these are in the area of the virus that we are concerned about. That is the area that interacts with the human cells and that causes infection. And also that is the area of the virus that vaccines, for example, may target. And so if those areas have changed, vaccines may not work as well as they would have worked before. We don't know if these mutations are making it easier for this variant to infect people. We don't know if it's causing more serious disease. Πολλαπλάσια η ανησυχία, βέβαια, στη Νότια Αφρική. Very worried about the new variant, and I'm not sure if we're gonna survive this one this time around. I feel so sad, so frustrated, so anxious, because I feel like everything is just stopping my future, stopping everything, everybody's future. Η μία χώρα μετά την άλλη απαγορεύουν τις πτήσεις προληπτικά. Το Ευρωπαϊκό Κέντρο Πρόληψης και Ελέγχου Νόσων τονίζει ότι ο κίνδυνος να εξαπλωθεί η Όμικρον είναι υψηλός έως πολύ υψηλός. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας τονίζει ότι θα χρειαστούν λίγες εβδομάδες για να κατανοηθεί η επίπτωσή του. The more COVID-19 circulates, the more opportunities this virus has to change, to mutate and develop different forms. It is essential that we all continue to work to reduce the circulation of COVID-19. The measures, these proven public health measures, have never been more important. Distancing, wearing of a mask, and when it's your turn, get vaccinated. Ανησυχία επικρατεί και σε Ηνωμένες Πολιτείες και Αυστραλία, όπου οι αρχές αναζητούν τρόπους θωράκισης για να κρατήσουν την μετάλλαξη μακριά. I've decided that we're going to be cautious, make sure there's no travel to and from South Africa and 6 other countries. In that region, we don't know a lot about the variant except that it is a great concern. It seems to spread rapidly. Anyone who is not a citizen of Australia or their dependents and who has been in African countries where the Omicron variant has been detected and spread within the past 14 days will not be able to enter Australia. Οι υπόπτες χώρες απομονώνονται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. All air travel to these countries should be suspended. They should be suspended until we have a clear understanding about the danger posed by this new variant. And travelers returning from this region should respect strict quarantine rules. Und unser Ziel muss sein, den Eintrag dieser Variante soweit es geht zu vermeiden. And the mutations show evidence of increased transmissibility, increased infectivity, and also evidence that it could evade the immune response and also the treatment with monoclonal antibodies. So right now you're talking about sort of like a red flag that this might be an issue. So it's in a fluid motion. We're finding more about it. Η είδηση για τη νέα παραλλαγή προκάλεσε κύματα πανικού στα χρηματιστήρια και πτώσεις στις τιμές του πετρελαίου, καθώς είναι έντονη η ανησυχία για επιβολή αυστηρότερων περιοριστικών μέτρων παγκοσμίως.
Στα δικά μας τώρα, 5.870 είναι τα νέα κρούσματα του κορονοϊού που ανακοίνωσε σήμερα στην καθιερωμένη ενημέρωσή του ο ΕΟΔΗ και 82 ακόμη θανάτους, ενώ ο αριθμός των ασθενών που νοσηλεύονται διασωληνωμένοι με COVID-19 είναι 641, εκ των οποίων οι 518, ένα ποσοστό άνω του 80%, είναι είτε ανεμβολίαστοι είτε μερικώς εμβολιασμένοι. Στην γεωγραφία των κρούσματων τώρα, τα 1.624 εντοπίστηκαν εδώ στην Αττική και τα 1.019 στη Θεσσαλονίκη. Συναγερμός εντωμεταξύ έχει σημάνει και στη χώρα μας, όπως είναι λογικό για την παραλλαγή όμικρον, και από το πρωί τέθηκαν σε εφαρμογή νέα μέτρα με καραντίνα για όσους φτάνουν από 9 χώρες της Νότιας Αφρικής. Έφτασαν μάλιστα με πτήση από εκεί 5 Έλληνες, οι οποίοι ήδη βρίσκονται απομονωμένοι σε καραντίνα σε ξενοδοχείο των Νοτίων Προαστίων. Θα παραμείνουν σε καραντίνα και θα υποβληθούν εκ νέου πριν λήξει η καραντίνα τους σε επιπλέον μοριακό τεστ. Οι επιστήμονες αναμένουν νεότερα και εδώ για την μεταδοτικότητα του νέου στελέχους αλλά και τις συνέπειες που προκαλεί στην υγεία μας. Η Ελλάδα θωρακίζει τις πύλες εισόδου μετά τον παγκόσμιο συναγερμό με ιδιαιτέρως αυστηρά πρωτόκολλα, ενώ ως τώρα δεν έχει εντοπιστεί κανένα κρούσμα της όμικρον στη χώρα μας, μετά και από τον επανέλεγχο 40.000 περίπου δειγμάτων PCR, τα οποία ελέγχθηκαν για μεταλλάξεις. Το αυστηρό υγειονομικό πρωτόκολλο για όλους τους ταξιδιώτες από 9 χώρες τέθηκε ήδη σε εφαρμογή μετά την εισήγηση της αρμόδιας επιτροπής που συνεδρίασε εκτάκτως. Έτσι, για τους ταξιδιώτες από τις χώρες της Νότιας Αφρικής, Μποτσουάνα, Ναμίμπια, Λεσότο, Ζιμπάμπουε, Μοζαμβίκη, Εσουατίνη, Ζάμπια και Μαλάουι επιτρέπεται είσοδος μόνο Ελλήνων υπηκών και άλλων μόνο για απολύτως απαραίτητες μετακινήσεις, με την προϋπόθεση μοριακού ελέγχου 72 ώρων, ανεξαρτήτως της εμβολιαστικής τους κατάστασης. Για την είσοδό τους, απαραίτητη προϋπόθεση είναι η παροχή άδειας από τις κατατόπους πρεσβείες, προξενία και προξενικές αρχές. Ενώ κατά την είσοδό τους θα πραγματοποιείται rapid test, θα επιβάλλεται καραντίνα 10 ημερών και μετά από το διάστημα αυτό επανέλεγχος με μοριακό τεστ προκειμένου να λήξει η καραντίνα. Με τη Δέλτα αργήσαμε να αντιδράσουν οι χώρες, να κλείσουν σύνορα κτλ. Και έτσι εξαπλώθηκε πολύ γρήγορα. Σε αυτή υπάρχει ανησυχία, αλλά ακόμα βλέπετε δεν έχουμε πολλά δεδομένα ότι αυτή η μετάλλαξη είναι πολύ μολυσματική. Ακόμα και αν είναι πολύ μεταδοτική, το θέμα είναι σε τι μεταφράζεται αυτό. Μεταφράζεται σε πιο βαριά νόσο. Δεν έχει αλλάξει η δυνατότητα που έχουμε εμείς ανίχνευσης στους εργαστήρια. Δηλαδή, οι αλλαγές αυτές εξακολουθούν και τον κάνουν ορατό με τις μοριακές τεχνικές τις οποίες χρησιμοποιούμε και μας δείχνει, θα έλεγα, μας δίνει μάλλον μία ένδειξη που τη βλέπουμε εμείς στα κέντρα αναφοράς. Δίνει ένα σήμα στην PCR που πιθανώς θα μας οδηγεί και να μας καθοδηγήσει αυτό έτσι ώστε να προχωρήσουμε σε αλληλούχη. Περιμένουμε φυσικά να δούμε αν θα έχει κάποια κλινική σημασία όσον αφορά την επιδείνωση στην νοσηρότητα, τη μεταδοτικότητα, η οποία φαίνεται να είναι μεγαλύτερη. Μας απασχολεί και ευτυχώς διερευνάται και ήμασταν τυχεροί που ανακαλύφθηκε. Να υψώσουμε ακόμα παραπάνω ένα τείχος ανοσίας, εισαγωγικά, το λέω με την έννοια του να μπορέσουμε να αυξήσουμε τον εμβολιασμό τώρα, ακριβώς για να μπορέσουμε να είμαστε πιο θωρακισμένοι ακόμα και απέναντι στην όμικρον. Πιο σημαντικό για μένα είναι ότι αντιμετωπίζουμε το σύμπτωμα αυτή τη στιγμή και όχι το πρόβλημα. Και το πρόβλημα είναι ότι όταν το 6,5% των Αφρικανών έχουν εμβολιαστεί, υπάρχει πολύ μεγάλος χώρος για μεταλλάξεις του ιού. Και το ίδιο ισχύει και για άλλες περιοχές του πλανήτη. Να δείξουμε ψυχραιμία, να μαζευτούν όλα τα στοιχεία. Το ανησυχητικό εμπροκειμένο είναι να δούμε εάν τα εμβόλια είναι αποτελεσματικά έναντι αυτής της μετάλλαξης. Φυσικά έχουμε και από τις φαρμακευτικές εταιρείες την ετοιμότητα, από ό,τι μας είπαν, ότι μέσα σε 90 μέρες θα μπορούν να παρασκευάσουν αν χρειαστεί και εμβόλιο. Το έδαφος που αναπτύσσονται οι μεταλλάξεις είναι ανεμβολίες. Την ίδια ώρα η πίεση στα νοσοκομεία της χώρας μας εντείνεται και ακούγονται φωνές για λήψη ιδιαίτερα αυστηρών περιοριστικών μέτρων προκειμένου να ελεγχθεί η κατάσταση. 10 μέρες τα σχολεία να κλείσουν. Τα γήπεδα να μείνουν χωρίς θεατές. Οι μάσκες παντού, παντού οι μάσκες. Lockdown των ανεμβολίαστων. Να κλειστούν στο σπίτι τους για να μπορέσουμε να τους προφυλάξουμε. Θέλει δραστικά μέτρα. Στις επόμενες τουλάχιστον 2 εβδομάδες, μπορεί και 3, να πάμε με αυτό το επίπεδο των νεκρών, ίσως και να αυξηθούμε λιγάκι στους μέσους όρους. Ελπίζω να μην δούμε πολλά νούμερα πάνω από 100, που σημαίνει ότι θα έχουμε τουλάχιστον 20.000, θα φτάσουμε το νούμερο των 20.000 νεκρών μέχρι τα Χριστούγεννα, ίσως και το υπερβούμε λιγάκι. Οι εφημερίες στα νοσοκομεία της Θεσσαλονίκης παραμένουν εφιαλτικές. Οι μονάδες εντατικής θεραπείας, οι κλίνες είναι γεμάτες και οι 25 είναι κατηλημένες.
Υπάρχουν άλλοι 14 συμπολίτες μας διασυλλομένοι σε χώρους αυξημένης φροντίδας και κάποιοι λίγοι σε απλούς θαλάμους. Ειδικά όσοι νοσηλεύονται στις μονάδες εντατικής θεραπείας, είναι ζήτημα αν ένας ή δύο έχουν εμβολιαστεί. Όλοι οι άλλοι είναι ανεμβολιαστοί. Και στην Αττική όμως η πίεση γίνεται ασφυκτική στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Είμαστε δύσκολα στο νοσοκομείο της Νίκαιας. Χαρακτηριστικά να σας πω ότι για τον τελευταίο ασθενή που κάναμε εισαγωγή πριν από λίγο, ψάχναμε σε όλο τον όροφο να βρούμε κάποιο σημείο που να δουλεύει καλά το οξυγόνο ώστε να δίνει τις υψηλές ροές που χρειάζεται. Δηλαδή αυτή τη στιγμή λόγω της ποσότητας και της βαρύτητας των περιστατικών έχουμε αρχίσει να έχουμε πρόβλημα και με τα οξυγόνα. Έχουμε 80% αύξηση των κρουσμάτων από 20-22 εισαγωγές. Πάμε για τις 40. Το Λαϊκό Νοσοκομείο έχασε από χθες μία από τις δύο πολύτιμες χειρουργικές κλινικές για να κάνουμε στην τέταρτη σειρά κλινική COVID. Την ερχόμενη εβδομάδα η Επιτροπή των Ειδικών θα συνεδριάσει προκειμένου να αξιολογηθεί η κατάσταση και τα νέα επιδημιολογικά δεδομένα ώστε να γίνουν στη συνέχεια οι απαραίτητες εισηγήσεις προς την κυβέρνηση. Αισιόδοξα μηνύματα περνά μια ανάρτηση που πριν από λίγο έκανε ο καθηγητής πολιτικής της υγείας στο LSE, ο κύριος Μόσχιαλος, ο οποίος συνηθίζει να ενημερώνει πάντοτε όσο πιο σύντομα μπορεί και να καθησυχάζει και να απαντά σε ερωτήματα. Αυτό που έγραψε είναι ότι με δεδομένα τα στοιχεία που παραθέτει η πρόεδρος του Νοτιοαφρικανικού Ιατρικού Συλλόγου, αυτό που γνωρίζουμε μέχρι στιγμής είναι ότι η παραλλαγή, λέει, όμικρον, προκαλεί ήπια συμπτώματα. Μπορεί να μεταδίδεται περισσότερο, να μεταδίδεται πιο πολύ. Παρ' όλα αυτά τα συμπτώματα είναι ήπια και δεν έχουν γεμίσει εκεί. Δεν έχει γεμίσει το σύστημα υγείας με ασθενείς που φέρουν τη συγκεκριμένη μετάλλαξη. Είναι και αυτό ένα αισιόδοξο μήνυμα μαζί με εκείνο από τις εταιρείες των εμβολίων που λένε ότι ακόμη και στην περίπτωση που αποδειχθεί, είναι κάτι το οποίο θα μάθουμε μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα, ότι δεν επαρκούν, δεν είναι επαρκής η προστασία που παρέχουν τα εμβόλια, τα υφιστάμενα εμβόλια απέναντι στο συγκεκριμένο στέλεχος, τότε με μια μικρή τροποποίηση αυτό μπορεί να γίνει μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα. Τώρα την χρονική μετάθεση του συνεδρίου της Νέας Δημοκρατίας μέσα στο πρώτο τρίμηνο του 2022 ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός από το βήμα του προσυνεδρίου του κόμματος που πραγματοποιήθηκε στα Ιωάννινα. Όπως ανέφερε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, είναι πιο σωστό στην παρούσα συγκυρία να μετατεθεί με αφορμή και την συγκεκριμένη αυτή μετάλλαξη. Όπως είπε, παράλληλα η πρότασή του για νέο Γενικό Γραμματέα είναι ο πρόεδρος της ΟΝΕΔ, ο Παύλος Μαρινάκης, και εισηγήθηκε τη διεξαγωγή μιας εξαποστάσεως Πολιτικής Επιτροπής με διαδικτυακή ψηφοφορία για την εκλογή Γενικού Γραμματέα πριν το τέλος του έτους. Παράλληλα, με αφορμή, όπως είπαμε, και την μετάλλαξη όμικρον, έστειλε νέο μήνυμα για την αναγκαιότητα του εμβολιασμού. Μιλώντας με αρκετά κομματικά μας στελέχη, και χθες στην πολύ ωραία περιοδία την οποία κάναμε στη Δυτική Μακεδονία και στην Ήπειρο, κατέληξα στο συμπέρασμα ότι είναι πιο σωστό στην παρούσα συγκυρία να μεταθέσουμε την οργάνωση του τακτικού μας συνεδρίου για τους πρώτους τρεις μήνες του 2022. Θα αναμένω τις σχετικές εισηγήσεις της Οργανωτικής Επιτροπής για την ακριβή ημερομηνία. Δεν έχω καμία αμφιβολία ότι θα μπορούσαμε να οργανώσουμε ένα υποδειγματικό συνέδριο τηρώντας όλα τα πρωτόκολλα ασφαλείας. Προφανώς και όλοι όσοι θα προσερχόντουσαν θα ήταν εμβολιασμένοι και θα μπορούσαμε να προσθέσουμε και την δυνατότητα να κάνουν και rapid test. Όμως, σε κάθε περίπτωση θεωρώ ότι στην παρούσα συγκυρία θα έστελνε ενδεχομένως το λάθος μήνυμα. Να ενθαρρύνω ακόμα περισσότερο όλες και όλους όσοι δεν έχουν εμβολιαστεί να κάνουν το βήμα, να μιλήσουν με τους φαρμακοποιούς τους, να μιλήσουν με τους οικογενειακούς γιατρούς, να καταλάβουν ότι σήμερα ο εμβολιασμός είναι η μόνη άμυνα που έχουμε απέναντι σε μια πανδημία η οποία, όπως βλέπετε, κάθε μέρα μας επιφυλάσσει και νέες εκπλήξεις. Και βέβαια, και όσοι ακόμα δεν έχετε κάνει την τρίτη δόση, αναφέρομαι στους πιο ηλικιωμένους συμπολίτες μας, διότι για αυτούς έχει αρχίσει και ανοίγει πια η τρίτη δόση. Από τη στιγμή που το σύστημα σας δώσει τη δυνατότητα, παρακαλώ μην καθυστερήσετε.
Στην Τουρκία να πάμε τώρα, όπου οι πολίτες συνοστίζονται καθημερινά στα ανταλλακτήρια προκειμένου να αγοράσουν δολάρια εξαιτίας της κατρακύλας της λίρας, ουρές και σε πρατήρια καυσίμων, αλλά και σε σούπερ μάρκετ, όπου βασικά προϊόντα εκεί δίδονται πλέον με περιορισμό, μέχρι 2 λάδια, μέχρι 2 γάλατα. Οι διαμαρτυρίες για την κατάρρευση της οικονομίας είναι καθημερινές και αντιμετωπίζονται με βίαιη καταστολή από τον Ερντογάν, ακόμη και με πλαστικές σφαίρες. Ο Τούρκος πρόεδρος συνεχίζει την ίδια πολιτική, προαναγγέλλοντας και επιπλέον πτώση των επιτοκίων, ενώ παράλληλα, με σκοπό βέβαια προφανώς να αποπροσανατολίσει από τα εσωτερικά προβλήματα, επιτίθεται και απειλεί τη χώρα μας. Εξαγριωμένοι οι Τούρκοι πολίτες για την κατάσταση της οικονομίας και την ακρίβεια, όμως ο Ταγίπ Ερντογάν συνεχίζει στο δρόμο που χάραξε. Biz yüksek faize halkımızı da çiftçimizi de ezdirmeyeceğiz. Αφού προανήγγειλε νέα πτώση επιτοκίων, μίλησε για παρεμβάσεις τρίτων που οδηγούν τη λίρα σε ιστορικό χαμηλό και έταξε οικονομική ευημερία. Η καθημερινότητα όμως για τους καταναλωτές περιγράφεται ως δραματική. Με το βλέμμα στην πτώση της λίρας, τα πρατήρια καυσίμων δημιουργούνται ουρές τα βράδια για να προλάβουν νέα αύξηση των τιμών την επομένη. Στα καταστήματα οι τιμές αναπροσαρμόζονται προς τα πάνω σε καθημερινή βάση. The volatility of the currency as of right now, it's very difficult for businesses to set prices on their product. 5 liraya satıyordu. Şu anda 10 lira. %100. 75 kuruş fiyat. 25 kuruş buydu. 2 lira. Ο συνδυασμός της ακρίβειας και των χαμηλών μισθών δημιουργεί ένα μείγμα εκρηκτικό. Saat 2'ye geliyor. Bugün 3 tane aksesuar sattım. Bunun tamamı kar olsa ne olur? Bir hafta önce şu elimdeki cihaz 13 bin liraydı. Şu an 17 bin liradan fiyatı var. 5 bin lira maaş verdiğin öğretmene 26 bin liraya telefonla satacaksın. Onlar 3 poğaça yiyorsa şu an 2 poğaçaya düştü. 1 poğaça düştü. Şu an bir onun çuval olmuş 420 lira. Η αστυνομία διαλύει με βίαιο τρόπο τις διαμαρτυρίες πολιτών που είναι καθημερινές, ακόμη και αν πρόκειται για γυναίκες που ζητούν να σταματήσει η βία σε βάρος τους. Ticaret zaten dolar üzerinde. Yani şu an kimse TL ile ürün satmıyor ki. Vadeli alsan dolar bazında. 40 gün vadeli almışım yazmış. Η επιμονή Ερντογάν στα χαμηλά επιτόκια έχει απομακρύνει την εμπιστοσύνη των αγορών από την τουρκική οικονομία. I don't see that happening, you know, before the elections in a few years time, so you know this is going to be a wait and see and the economy is suffering. Μέσα σε αυτό το κλίμα, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας που συνεδρίασε εξέδωσε ανακοίνωση με σκληρές αναφορές για την Ελλάδα, την οποία κατηγορεί ότι με επιθετικές ενέργειες και επιθετική ρητορική επιμένει να μην εφαρμόζει τους όρους καλής γειτονίας και να παραβιάζει τους όρους διεθνών συνθήκων, και αυτό θα επηρεάσει, όπως αναφέρεται αρνητικά, τη σταθερότητα και την ηρεμία στην περιοχή. Παράλληλα, εντύπωση προκαλεί το σημείο της ανακοίνωσης που τονίζει ότι δυνάμεις οι οποίες ενισχύουν την Ελλάδα για να κάνει κι άλλα τέτοια βήματα πρέπει να σταματήσουν, να τηρούν αυτή τη στάση και να λάβουν θέση με στόχο την ειρήνευση και τη δικαιοσύνη. Ο κύριος Θανάσης Δρόγος, διεθνολόγος και στρατιωτικός αναλυτής, είναι στη σύνδεσή μας μέσω Skype. Καλησπέρα, κύριε Δρόγο. Καλησπέρα, Βαγγέλη. Καλησπέρα στους τηλεθεατές. Ευχαριστώ θερμά. Είναι ιδιαίτερα δύσκολη η κατάσταση που περνά η τουρκική οικονομία. Πριν από λίγο έβλεπα εικόνες από την Άγκυρα, από ένα φούρνο του Δήμου, γιατί πλέον έχουν φτιάξει και οι Δήμοι φούρνους για να πουλάνε το ψωμί περίπου στη μισή τιμή από αυτή που πωλείται στους φούρνους τους ιδιωτικούς. Και είχε αυτός ο φούρνος του Δήμου για μισοτιμής ψωμί ουρές χιλιομέτρων από πολίτες. Σαφώς αυτή η δύσκολη οικονομική κατάσταση στην Τουρκία δεν συμφέρει κανέναν, έτσι, πέρα από αυτά που περνούν οι Τούρκοι πολίτες, δεν συμφέρει κανένα μας, και δεν ξέρω μήπως λαμβάνουμε κάποια τέτοια μηνύματα, επιχειρείται ένας αποπροσανατολισμός των προβλημάτων στο εσωτερικό με χτυπήματα ενδεχομένως και στην εξωτερική πολιτική. Βαγγέλη, έθιξες πολλά. Πρώτα, να δούμε τι γίνεται με τα οικονομικά. Δεύτερο, με την γεωστρατηγική εξέλιξη. Τρίτο, με τα όσα προχθές το βράδυ έβγαλε ανακοίνωση το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας και τις ευρύτερες επιπτώσεις. Το θέμα, παλαιότερα επί Προέδρου Ρέγκαν στην Αμερική μιλάγαν για Reaganomics, για κάποιες οικονομικές επιλογές του εμείς του Προέδρου των ΗΠΑ. Τώρα μιλάνε για Erdoganomics, δηλαδή για κάποιες επιλογές οικονομικές, οι οποίες οι σύμβουλοι του, αυτοί που τα λένε με τα χαμηλά επιτόκια, με τη συναλλαγματική κρίση και οπωσδήποτε την διαρκή κατάρρευση, ας πούμε η πτώση τουλάχιστον μαζικά της
της λίρας έχουν δημιουργηθεί ασφαλώς προβλήματα και στην αγοραστική δυναμική, καθώς επίσης και σε πολλά άλλα θέματα. Βέβαια, είναι μακράν το να λέμε και διαφωνώ μόλις στην Ελλάδα που λένε ότι καταραίει η Τουρκία ή εξαφανίζει η Τουρκία ή οτιδήποτε άλλο. 20 χρόνια αφού του γύρισα στην πατρίδα μας, ακούω ότι ο Ερντογκάν τελειώνει, η Τουρκία εξαφανίζεται. Εγώ δεν είμαι αυτής της γραμμής και τουλάχιστον και με βάση τουλάχιστον τα στοιχεία τα οποία έχω. Αλλά προφανώς στο μέσο, δεν το συζητώ, στο μέσο πολίτη παίρνω εγώ της Τουρκίας, υπάρχει σοβαρό θέμα. Δεύτερον, υπάρχει το θέμα ότι δεν φτάνουν αυτά, Βαγγέλη, και το έψαξα, σε όλη τα μήκη και πλάτη της Τουρκίας. Όπως ξέρεις, είναι μεγάλη χώρα. Σωστό. Είναι μια επαρχίες. Τα ΜΜΕ, επειδή κάθε μέρα πρωί ή ως 9 η ώρα, επειδή δεν ξέρω τη γλώσσα, αλλά έχω στα αγγλικά τα βασικά θέματα, είτε των εφημερίδων Μιλιέτ, είτε Χουριέτ, είτε Γενή Σαφάκ, είτε Γενή Ακίτ, είτε ένα σωρό άλλες, Σουτζού κτλ., που είναι λίγο αντιπολιτευόμενες, κρύβουν. Δηλαδή αυτά τα οποία βλέπουμε από μέσα κοινωνική δικτύωση και αυτά που βλέπουμε από κάποια κανάλια που φτάνουν προς τα έξω, στον μέσο πολίτη, τον Τούρκο, άλλο το πώς χτυπάει στην τσέπη του. Αυτό δεν το συζητώ, αλλά αυτή τη στιγμή σε ευρύτερες λαϊκές μάζες πρέπει να το παραδεχτούμε. Δεν λέγεται τίποτα. Αρκεί να σου πω ότι πριν συνδεθούμε, υπήρχε ολόκληρη ανάλυση για το πάει σήμερα ο Ερντογάν στο Ασχαμπάτ του Τουρκμενιστάν για να μιλήσει πάλι για τους τουρκικούς λαούς. Και μετά το δεύτερο και τρίτο θέμα ήταν τα μη επανδρομένα αεροσκάφη, ήταν ντρόουν στην Τουρκία. Και τρίτο, ότι ο πρόεδρος Μπάιντεν είπε ότι θα υποστηρίξει την Ταϊβάν απέναντι στην κινέζικη επιθετικότητα. Κουβέντα δεν υπήρχε. Αν πάμε και στα sites των συγκεκριμένων εφημερίδων, πάλι δεν υπάρχει τίποτα. Άρα ναι, αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Δηλαδή, πώς να το πω αυτό, δεν διευρύνεται αυτό το οποίο γίνεται. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι αυστηνή ότι, για παράδειγμα, η Τουρκία είχε μεγάλη ανάπτυξη και το 2021, άλλο το τι συμβαίνει. Η ανάπτυξη ξεπέρασε και τα νούμερα του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και των διαφόρων οίκων. Δηλαδή, για παράδειγμα, έφτασε σε κάποιες φάσεις, ας πούμε, κοντά στο 9%. Είναι από τις οικονομίες του G20 που στη μέτα δεν έχει τελειώσει το COVID και ούτε πρόκειται να τελειώσει, αλλά στη μέτα COVID-19 κατάσταση σε κάποιους τομείς πήγαν πολύ καλά. Δηλαδή, κατασκευαστικό κλπ. Τι την τρώει και η Τουρκία. Την τρώει και εκεί παίζουν ρόλο ότι τα φθηνά, τα χαμηλά επιτόκια του Ερντογάν, στα οποία επιμένει. Βέβαια, σαφώς. Βεβαίως, τα χαμηλά επιτόκια αυτή τη στιγμή δίνουν ένα ζωή για πολλούς. Γι' αυτό και πριν από λίγο πάλι ο Ερντογάν από το Ασχαμπάτ του Τουρκμενιστάν είπε ότι κατεβάζει επιτροπή ειδική, η οποία να κοιτάξει ποιες είναι εκείνες οι εταιρείες ή τα συστήματα που έχουν κερδίσει από τα χαμηλά επιτόκια και χειραγωγούν την πτώση της λίρας. Δηλαδή, και πάλι αυτή η επιτροπή, όπως και οποιαδήποτε άλλη επιτροπή, απαντάει στον ίδιο. Εκεί μιλάμε για αυταρχικό καθεστώς, έτσι. Προφανώς, δηλαδή, σε μένα απαντούν το αν θα κάνουμε το ένα ή το άλλο. Το άλλο είναι, Ευαγγέλιο, ότι γύρω στα 19,3 δις, υπολόγισε χθες το βράδυ αυτό, κοστίζει, πώς να το πω αυτό, η επέκταση της Τουρκίας σε άλλες στρατιωτικές ζώνες όπου εμπλέκεται, δηλαδή στη Συρία, στη Δυτική Λιβύη, στον Αγκόρνο Καραμπάχ. Είναι πολλά τα μέτωπα, βέβαια. Είναι παντού. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η Τουρκία και η Ρωσία, αν το πάρει λογικά, είναι παντού. Αυτή τη στιγμή είναι στρατιωτικές δυνάμεις. Συρία θέλει, Λιβύη, Αγκόρνο Καραμπάχ. Τα 19, τόσα δις. Οπωσδήποτε αυτή τη στιγμή πιέζουν τον γενικότερο προϋπολογισμό. Κλείνει συμφωνίες όμως, κύριε Δρούγου. Έτσι, είδαμε με τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα, ενώ οι σχέσεις ήταν σχέσεις μίσους, γίνανε σχέσεις αγάπης ξαφνικά. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα τελευταία δεν έπιασε δύο πράγματα. Ένα είναι οι συμφωνίες Τουρκίας-Ισπανίας, οι οποίες σε στρατιωτικό τομέα είναι γνωστή η θέση φιλοτουρκική της Ισπανίας. Είτε ήταν η κυβέρνηση συντηρητική του Μαριάνου Ραχόη, είτε ήταν ο Πέτρο Σάντζεθ, ο σοσιαλδημοκράτης πρωθυπουργός. Οι σχέσεις στα αεροναυτικά προγράμματα και ιδιαίτερα στα ναυτικά της Τουρκίας με την Ισπανία είναι υπερβολικά στενές. Αρκεί να σου πω, είναι τόσες πολλές οι επισκέψεις Ισπανών και επιτελών στην Τουρκία και Τούρκων στην Ισπανία κάθε χρόνο που πραγματικά χάνεις το νούμερο. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, πολύ σωστά είπες, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Εδώ δεν είπα ότι αύριο θα τους τα δώσουν, αλλά 10 δις επενδύσεις σε ναυτιλιακό, τουριστικό, υγειονομικό, ενεργειακό και ένα σωρό άλλο τομείς. Και με τον Τζαβούσοβλου να πηγαίνει για πολιτικές επαφές το πρώτο 15ήμερο στο Αμπουντάμπι, όπου ήταν μίσος. Όταν λέγαμε τα Εμμυράτα απέναντι στην Τουρκία, ήταν χειρότερα από την Αίγυπτο. Δηλαδή, στη στιγμή τον θεωρούσαν τον Τούρκο πρόεδρο, και εγώ δεν ξέρω τι. Και με μια στροφή που έγινε τις τελευταίες 2-3 εβδομάδες με την επίσκεψη των Υπουργών Βιομηχανίας και Εμπορίου της Τουρκίας στο Αμπουντάμπι και στο Ντουμπάι, γύρισαν τα πράγματα. Και έβλεπα με τα λύπη μου, θα έλεγα, τις εμμυρατινές εφημερίδες, γνωστές εφημερίδες όπως η Al Watan και τα λοιπά, που λέγανε εκπληκτική επίσκεψη, εξαίρετος ο Τούρκος πρόεδρος. Δηλαδή, λέω και εγώ από μέσα, τι έγινε μέσα σε 15 μέρες και το μίσος και τα πάθη έγιναν τόσο, ας πούμε, εντυπωσιακά περί φοβερής εμφάνισης και, ας πούμε, συζητήσεων. Μην ξεχνάμε αυτή ότι είναι και μια περίοδος στην οποία τα μέτωπα είναι πολύ ανοιχτά. Δεν έχουμε στον χρόνο να τα συζητήσουμε. Για παράδειγμα, το μέτωπο Ρωσίας-Ουκρανίας επηρεάζει την Τουρκία. Διότι η Τουρκία μπορεί να έχει κάποιες αγάπες και αδυναμίες με τη Ρωσία, αλλά υποστηρίζει στρατιωτικά την Ουκρανία.
Αυτό, αν γίνει κάτι μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας που φοβάται το ΝΑΤΟ και προετοιμάζεται και ο Γενικός Γραμματέας Γιάννης Στόλτεμπεργκ, αλλά και την Τρίτη και την Τετάρτη παρεμπιπτόνσεων που έχουμε σύνοδο του ΝΑΤΟ των Υπουργών Εξωτερικών των 30 κρατών στη Ρίγα της Λετωνίας, εκεί θα συζητηθούν και άλλα πράγματα και προφανώς και ο κ. Σακάρ ή ο κ. Μαντσαβούσοβλου θα πρέπει να δώσει απαντήσεις για ορισμένα ζητήματα. Κύριε Δρούγο, όλα αυτά μαζεμένα σίγουρα πιέζουν την κατάσταση στην οικονομία της Τουρκίας. Αλλά μην ξεχνάμε ότι είναι μεγάλη χώρα, δεν λέγονται όλες οι αλήθειες. Μέχρι σήμερα, επειδή είσαι ενήμερος, το 2013 στο Γκεζί Πάρκ και στη Ταξίμ Σκουέρ, ξέρω, στην Κωνσταντινούπολη, ήταν πολύ πιο μαζικότερες οι συγκεντρώσεις του κόσμου για όλα αυτά που έκανε τότε ο Ερντογκάν στην Κωνσταντινούπολη, ας πούμε, τις αλλαγές που θέλει να κάνει. Δεν λέω στην Αγία Σοφιά, αυτό είναι πριν από δύο χρόνια. Άρα καταλήγω ότι αναμένονται εξελίξεις, δεν μπορώ να πω ότι πέφτει. Επιθετικότητα επιπλέον αναμένεται μέσα σε αυτό το κλίμα που περιγράψαμε. Πιθανότητα σημαίνει να διευρυνθούν λίγο. Βλέπω ανεμική και την αντιπολίτευση. Με ρωτάς ένα πολύ σημαντικό ερώτημα. Η αντιπολίτευση, δηλαδή το κόμμα CHP, του κύριου Ντάρογλου, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό, ακόμα και η Λίκεν Αξενέρ, ακόμα και κάποια μικρότερα ισλαμικά κόμματα, λένε τυπικά πράγματα. Δηλαδή, όταν μου λέμε ότι ο Ντάρογλου τώρα θα ασχοληθώ με την οικονομία, αν ήμουν Τούρκος, θα τον έπαιρνα σοβαρά. Γιατί αυτή μια που βλέπει τι γίνεται. Όταν η Αξενέρ λέει ότι πρόορες εκλογές και ο Ερντογκάν έχει πει ότι οι εκλογές θα γίνουν κανονικά το Ιουνίου του 2023, αλλά έχουμε 18 μήνες μέχρι τότε. Μέσα στους 18 μήνες γίνονται, σε μια στιγμή αλλάζουν οι διεθνείς σχέσεις, είτε στη έγινε μεταξύ Εμμυράτων και Τουρκίας. Γι' αυτό καταλήγω ότι διαφωνώ με αυτούς που λένε ότι η Τουρκία διαλύεται, καταστρέφεται οτιδήποτε. Και στο παρελθόν έκοψε πολλά δεκαδικά ψηφία, έφερε τη νέα λίρα και διέωσε την οικονομία. Κύριε Δρούγο, δυστυχώς. Έχει επιπτώσει σε ευρύτερα θέματα και προσοχή και στη Λιβύη, μια και κλείνουμε, Ευαγγέλη μου, γιατί τα πράγματα από ό,τι με πληροφορούν από την Τρίπολη δεν είναι καθόλου καλά και δεν ξέρουμε αν πράγματι θα γίνουν οι εκλογές και τι εκλογές θα γίνουν. Θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Δρούγο. Καλό σας βράδυ. Χάρηκα πολύ. Καλό βράδυ. Αλλάζουμε θέμα, κυρίες και κύριοι. Κοινωνία μας αλλά και η αγορά. Διέρχονται δύο παράλληλες κρίσεις, υγειονομική και οικονομική. Τόνισε σήμερα ο Αλέξης Τσίπρας. Η χώρα πρέπει να διεκδικήσει σήμερα, χθες θα έλεγα εγώ, έστω σήμερα, αύριο, άμεσα, την αναθεώρηση αυτών των στόχων. Έχει ανοίξει σε ευρωπαϊκό επίπεδο η συζήτηση για το πού θα προσγειωθεί η ευρωπαϊκή οικονομία μετά το πανδημικό σοκ. Και βλέπουμε διαρκώς ότι η πανδημία δεν ήταν μια πρόσχερη υπόθεση 6 μηνών. Ότι ακόμα και αν αποφύγουμε που εύχομαι τα lockdown στο επόμενο διάστημα, η αύξηση των κρουσμάτων δημιουργεί μια ψυχολογία στην αγορά. Εφόσον αυτό είναι ένα εθνικό στόχος, να βάλουμε όλοι μαζί πλάτη σε αυτή τη διεκδίκηση. Και εδώ, κυρίες και κύριοι, το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Ακολουθεί πρόγνωση του αυριανού καιρού και αμέσως μετά η εκπομπή Αντιπαραθέσεις με τον Κώστα Χαρδαβέλα. Καλό σας βράδυ.